Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το γήπεδο στο Κανόνι. Είναι η αναμέτρηση για την δεύτερη φάση του Κυπέλλου Ελλάδας μεταξύ του Αστέρα Πετριτή και του ΑΟ Χανιώτης. ΑΟ Χανιώτης, κυπελούχος της ΕΠΣ Χαλκιδικής. Να δούμε τη φάση εδώ. Γυρίζει, θα πέσει ο Γκάρας, ο τερματοφύλακας του ΑΟ Χανιώτης, λίγο πριν συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό της αναμέτρησης. Για την εκτέλεση του φάουλ, οι παίκτες του ΑΟ Χανιώτης έχουν στήσει την μπάλα, περιμένουν το σφύριγμα του διαιτητή από την Ήπειρο. Θα γίνει η εκτέλεση του φάουλ, θα γίνει εκεί το μπέρδεμα για τους παίκτες του Χανιώτη, να ξεκελάσουν τους παίκτες του Αστέρα Πετριτή. Ο Ρουμελιώτης είναι αυτός που θα διώξει την μπάλα. Μια μικρή καθυστέρηση εκεί, συζήτηση του διαιτητή με τον παίκτη του ΑΟ Χανιώτη, στο Πούζης. Κόμνος, Κουτσικοβαγγέλης. Για τον Καραγιάννη, θέλει να κρατήσει την μπάλα. Πάγιος, η μπάλα καταλήγει στον Πέτρο Στεργίου. Στεργίου ανεβαίνει. Στεργίου ανεβαίνει, βλέπει τον Γεωργακόπουλο, έχει την πίεση του Κόμνου. Κόμνος θα κερδίσει την μπάλα. Θέλει να το επιστρέψει την μπάλα ο Κοντομίχης, κερδίζουν οι παίκτες του Χανιώτη. Θανασιάδης. Η μπάλα μπροστά για τον Θωμαίδη. Θωμαίδης θα κάνει την προσπάθειά του, έχει σηκώσει και προηγηθεί το σημαίακι από τον βοηθό. Θέλει να βγάλει τη σέντρα ο παίκτης στο Αστέρα Πετριτή, θα διώξει ο αναγνώστης στο 20ο λεπτό. Περιμένει μέχρι τελευταία στιγμή και να σηκωθεί, βγαίνει ο Γκάρας να μπλοκάρει την μπάλα και σταματάει την προσπάθεια του Αστέρα Πετριτή στο 23ο λεπτό. Παναγιώτης Δηλμπέρης για τον ΑΟ Χανιώτη αντιμετώπιζε τον Αστέρα Πετριτή για την δεύτερη φάση του Κυπέλλου Ελλάδας. Και ενώ μπήκε έτσι κάπως νοθρά στο πρώτο ημίχρονο, όπου προηγήθηκε η τοπική ομάδα, στο δεύτερο ημίχρονο αλλά και στην παράταση έκανε τη διαφορά, παίρνοντας την νίκη με 1-3 και συνεπώς την πρόκριση στην επόμενη φάση του Κυπέλλου Ελλάδας. Μια νεανική ομάδα, με προσθήκες επίσης πολύ νεανικές και παίκτες από 18-21 ετών, αλλά και κάποιους λίγο πιο έμπειρους. Άρα σήμερα ήταν αναμενόμενο το αποτέλεσμα. Κοιτάξτε, η πίστη στην ομάδα υπάρχει. Γι' αυτό το λόγο και ήρθαν αυτά τα παιδιά και πιστεύουμε ότι έχουν τη δυναμική και μέσα από τη διαδικασία της προπόνησης και των παιχνιδιών και την τριβή με αυτή την κατηγορία θα βελτιωθούν. Από εκεί και πέρα θα συμφωνήσω απόλυτα. Εμείς ήρθαμε να αντιμετωπίσουμε κάτι το οποίο ήταν άγνωστο και αντιμετωπίσαμε μια ομάδα η οποία τακτικά είναι πάρα πολύ καλή. Ξεκίνησε με πάρα πολύ ορμή το παιχνίδι και με ένα σχηματισμό που μας δημιούργησε προβλήματα. Έτσι, μέχρι το να το αναγνωρίσουμε αυτό, δημιουργήθηκαν θέματα. Δεν νομίζω όμως ότι είναι μόνο το γεγονός ότι εμείς αλλάξαμε το σχηματισμό μας στο δεύτερο ημίχρονο. Νομίζω ήρθε κόπωση στην ομάδα της Κέρκυρας που μας έδωσε το πλεονέκτημα. Σταθήκαμε τυχεροί, ενώ ήμασταν άτυχοι με τις 8 ευκαιρίες που είχαμε, σταθήκαμε πολύ τυχεροί, διότι είναι πολύ τυχερό το γκολ το οποίο βάζουμε και από εκεί νομίζω και πέρα είναι παράσταση για έναν ρόλο. Σίγουρα δεν μπορούμε να διαχειριστούμε τέτοια παιχνίδια. Το νεανικό της ηλικίας και οι εμπειρίες που λείπουν, γι' αυτό ήρθε και το 3-2 και έτσι λίγο μας τράνταξε εκεί. Όμως χτίζουμε πάνω σε αυτό το αποτέλεσμα. Περιμένουμε τώρα την ομάδα που θα έρθει από την Super League 2 να την αντιμετωπίσουμε για μια καινούργια εμπειρία. Και βέβαια ξεκινάει το πρωτάθλημα, όπου θα πρέπει να ευχηθώ σε όλη την ποδοσφαιρική Ελλάδα, στη ΓΑΜΑ Εθνική, καλή αρχή και οπωσδήποτε στο συνάδελφο και στην ομάδα εδώ που μου άρεσαν πάρα πολύ τα πράγματα. Τους ευχηθώ ό,τι καλύτερο για την επόμενη χρονιά. Συνεχίζεται λοιπόν στο κύπελο, πιο δύσκολα βέβαια τα πράγματα, αλλά ίσως το μυαλό είναι περισσότερο στη ΓΑΜΑ Εθνική, πρώτος όμιλος, δύσκολη κατηγορία για όλες τις ομάδες, δύσκολη όμιλη, οπότε θα δούμε ένα πολύ δυνατό πρωτάθλημα. Κοιτάξτε, ο δικός μας όμιλος είναι πάρα πολύ δυνατός. Έχει Καβάλα, Παραλίμνιο, Δόξα Δράμας, Πανθρακικό. Φιλοδοξούμε εμείς να είμαστε κάπου εκεί πέρα μέσα. Η αλήθεια είναι ότι συνήθως αυτά τα πρωταθλήματα είναι 2 ταχυτήτων. Περιμένουμε πώς και πώς να ξεκινήσει για να μετρήσουμε τις δυνάμεις μας, όπως είπα, και να εκπαιδευτούμε μέσα από αυτή τη διαδικασία. Θα είναι δύσκολο. Νομίζω ότι οι αποστάσεις επίσης που είναι μεγαλύτερες δημιουργούν πρόβλημα. Δεν είναι τόσο μεγάλο για μας βέβαια. Οι άλλοι όμιλοι έχουν μεγάλες αποστάσεις. Τριβή για τα νεαρά παιδιά
να αναδειχθούν και να μπορέσουν να πάνε στην πιο πάνω κατηγορία. Υπό το μαρκάρισμα των παικτών του Χανιώτη θέλουν να διώξουν οι παίχτες των φιλοξενούμενων. Θα συγκρατήσει την μπάλα ο Ρουμελιώτης. Γκολ από τον Αστέρα Πετρητή. Το γκολ. Νίκος Μεντής και γκολ στο 27ο λεπτό. Ο Νίκος Μεντής θα ανοίξει το σκορ. Θα κάνει το 1-0. Μπάλα στα πόδια των παικτών του Χανιώτη, θέλει να γίνει απειλητικός. Ο Δωμαΐδης θα πέσει. Ο Θοδωρόπουλος. Χειροκροτείται ο τερματοφύλακας των γηπεδούχων. Δίνει για τον Τοπούζη. Προωθείται και φεύγει μόνος του και χάνει την ευκαιρία να σκοράρει ο παίκτης του ΑΟ Χανιώτης. Κογουβίτης. Υπενθυμίζω ότι ο Αστέρας Πετρητή προηγείται του ΑΟ Χανιώτη με 1-0 από το 27ο λεπτό και τον γκολ του Νίκου Μεντή. Συνέχεια με τον αναγνώστη Καραγιάννης, κερδίζει την μπάλα ο Πέτρος Τεργίου. Ρουμελιώτης, Θηραίος θα κάνει το σούτ και δεν θα προλάβει την μπάλα να την τσιμπήσει εκεί ο Γεωργακόπουλος στο 37. Κόμνος για τον Αθανασιάδη. Μπάλα δεν φτάνει ποτέ στον Τοπούζη, ο κριτικός κερδίζει. Γυρίζει στον Γογουβίτη. Κοντομίχης. Μπαλιά για τον Ρουμελιώτη, εκεί που βρίσκεται όμως και ο Τότσκας. Αθανασιάδης. Μπάλα φτάνει στον Κουτσικοβαγγέλη. Τοπούζης γυρίζει, εκεί που είναι ο Θωμαΐδης. Θωμαΐδης θα δώσει τον αναγνώστη. Αναγνώστης θα κάνει τη σέντρα. Θα σηκωθεί ο Τοπούζης με κεφαλιά, δεν θα τα καταφέρει. Ετοιμάζεται αλλαγή και για τον Αστέρα Πετρητή. Γεωργακόπουλος. Στεργίου. Κιλιάρας. Θα δώσει το Θηραίος θα κάνει το σουτ. Πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Γκάρα. Η προσπάθεια του Μάρκου Θηραίου. Έδιωξε την μπάλα ο Τοπούζης. Σταμάτησε την εξέλιξη ο κύριος Μπούμπας. Κίτρινη κάρτα. Ο παίκτης του Αστέρα Πετρητή κριτικός. Κριτικός με τον Αθανασιάδη. Αθανασιάδης θα δώσει την μπάλα στον Τοπούζη, αλλά εκείνος θα τη στείλει πολύ μακριά. Γιώργος Κουτσικοβαγγέλης για την ομάδα του ΑΟ Χανιώτη. Ήταν εκείνος που ουσιαστικά με την ισοφάριση έδωσε την ευκαιρία στην ομάδα του να πετύχει την νίκη με 1-3 κόντρα στον Αστέρα Πετρητή. Παιχνίδι για τη δεύτερη φάση του Κυπέλλου Ελλάδας. Μια ομάδα κυρίως νεανική, η φιλοξενούμενη. Άρα, πώς ήταν το παιχνίδι σήμερα, σας δυσκόλεψε τουλάχιστον στην αρχή ο Πετρητής? Ναι, στο πρώτο ημίχρονο δεν μπήκαμε καλά. Δικήσαμε την ομάδα μας με την αγωνιστική μας συμπεριφορά. Ίσως να μας επηρεάσει και το ταξίδι. Υπάρχουν και άλλοι λόγοι. Θα τους αναλύσουμε στη συνέχεια, θα τους βελτιώσουμε. Είναι στην ουσία σαν να πετάξαμε ένα ημίχρονο. Από εκεί και μετά συζητήσαμε τι πρέπει να αλλάξουμε. Αλλάξαμε το σχηματισμό μας, προσπαθήσαμε να επιβάλλουμε το δικό μας ρυθμό. Καταφέραμε στο τέλος του παιχνιδιού με πολλή προσπάθεια και δείχνοντας τα ψυχικά μας αποθέματα και ότι έχουμε χαρακτήρα να ισοφαρίσουμε. Νομίζω από εκεί και μετά είχαμε και το momentum. Η διάθεση ήταν καλύτερη για μας και έγινε το παιχνίδι προς το μέρος μας. Τα παιδιά βγάλανε περισσότερη κούραση από εμάς. Οπότε έτσι νομίζω εκεί κερδίθηκε και το παιχνίδι, στην καλύτερη φυσική κατάσταση και στην καλύτερη αντιμετώπιση από το δεύτερο ημίχρονο και μετά. Συνεχίζεται λοιπόν στο κύπελλο με ομάδα από μεγαλύτερη κατηγορία, αλλά φαντάζομαι το μυαλό είναι στο πρωτάθλημα της Αγαπανδρικής. Σίγουρα ο νούμερο ένα στόχος είναι το πρωτάθλημα, δεν το συζητάμε. Το να βρίσκεις όμως ένα τέτοιο θεσμό όπως είναι του κυπέλλου και να προχωράς, που σημαίνει ότι θα αγωνιστείς με ομάδες μεγαλύτερων κατηγοριών, σίγουρα σου προσδίδει άλλο κύρος. Ακούγεται το όνομα της Χανιώτης σε όλη την Ελλάδα. Και είναι εξίσου σημαντικό στόχος. Θα τον κυνηγήσουμε όσο μπορούμε. Είναι νωρίς, ακόμα προσπαθούμε και εμείς να βρούμε το χαρακτήρα μας σαν ομάδα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πάμε για την νίκη σε κάθε παιχνίδι. Πάγιος, Κουτσικοβαγγέλης τον κυνηγάει ο Κώστας Τεργίου. Θα δώσει στον Κουτσιούδη. Φουέντες θα κάνει το σουτ. Πολύ δυνατό. Βλάχος. Κριτικός. Εκεί που ελέγχει ο Τότσκας και με το κεφάλι θα γυρίσει στον Γκάρα υπό το βλέμμα του Γεωργακόπουλου. Τον Γεωργακόπουλο θα κοντρολάρει την μπάλα υπό την πίεση του αναγνώστη. Μπάλα.
διώχνεται από τον Πάγιο. Μεντής. Κιλιάρας. Υπό την πίεση του Κουτσικοβαγγέλη. Κιλιάρας κερδίζει. Συγκρατεί την μπάλα υπό την πίεση του Κόμνου. Κοντομίχης. Κιλιάρας. Κιλιάρας. Γεωργακόπουλος κατεβάζει την μπάλα, γυρίζει! Ο Κώστας Γεωργακόπουλος! Φουέντες για τον Πάγιο. Πάγιος με τον Γεωργακόπουλο. Θέλει να γυρίσει ο Κουτσιούδης. Θοδωρόπουλος βγαίνει, μπλοκάρει. Ο τερματοφύλακας του Αστέρα Πετρητή καταχειροκροτείται για την επέμβασή του. Σούκερα στη θέση του με το νούμερο 20. Και τώρα θα έχουμε την εκτέλεση του φάουλ για τον Χανιώτη. Φουέντες. Φουέντες εκτελεί. Θεοδωρόπουλος δεν ανησυχεί. Αναγνώστης θέλει να δώσει τον Φουέντες, το σταματάει εκεί ο Αστέρας Πετρητής. Σούκερας. Σούκερας για τον Κιλιάρα. Κιλιάρας ανεβαίνει και απέναντι τον Κόμνο. Κιλιάρας προσπερνάει τον Κόμνο. Προσπερνάει και τον Αναγνώστη. Κάνει το σουτ. Όχι, όχι, ελάχιστα out. Άγιος σέντρα για τον Κουτσιούδη. Θα βγει. Ήρθε ένα γκολ. Ήρθε ένα γκολ. Αγκαλιάζονται Κουτσικοβαγγέλης και Αναγνώστης, αλλά είχε προηγηθεί ένα φάουλ. Φαίνεται ότι μετράει τον γκολ όμως. Το γκολ μετράει. Το γκολ μετράει. Θωμάς Καραγιάννης για την ομάδα του ΑΟ Κασιώτης νίκησε τον Αστέρα Πετρητή στην παράταση για την δεύτερη φάση του Κυπέλλου Ελλάδας. 1-3 το τελικό σκορ. Συνεχίζει λοιπόν η ομάδα, παρότι μπήκε έτσι λίγο πιο νοθρά στη σημερινή αναμέτρηση. Πήρε τη νίκη και συνεχίζει τον δεσμό με ομάδα μεγαλύτερης κατηγορίας, αλλά βέβαια με το μυαλό στη γάμα εθνική κατηγορία και τον πρώτο όμιλο. Πώς ήταν το παιχνίδι σήμερα? Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι για το οποίο ήμασταν ήδη προετοιμασμένοι ότι θα έρθουμε σε μια δύσκολη έδρα που δύσκολα περνάει κάποια ομάδα από εδώ πέρα. Εντάξει, ήταν πάνω κάτω όπως το είχαμε συζητήσει, δυνατό παιχνίδι με πολλές μονομαχίες. Από εκεί και πέρα, εντάξει, μείναμε πίσω στο σκορ, δουλέψαμε λίγο περισσότερο, το γυρίσαμε, συγχαρητήρια στα παιδιά, πολύ δυνατή ομάδα και πάμε στην επόμενη φάση. Είστε μια νεανική ομάδα και υπάρχουν και προσθήκες με νέους παίκτες, αυτό είναι στα συν? Σίγουρα είμαστε νεανική ομάδα, αλλά έχουμε έναν πολύ έμπειρο προπονητή, δουλεύουμε σωστά, καθημερινά και προχωράμε. Σκέφτεστε γάμα εθνική κατηγορία και πρωτόμιλο που θα είναι δύσκολος, όπως όλοι οι όμιλοι βέβαια? Εντάξει, είμαστε σε ένα δύσκολο όμιλο, υπάρχουν πολλές ομάδες με ιστορία και όνομα. Εντάξει, θα πάμε για το καλύτερο, δεν θέλω να λέω μεγάλα λόγια, βήμα-βήμα, μάτς-μάτς και όπου βγει. Συνέχεια πάντως με τον Αναγνώστη για τον Χανιώτη. Κουτσικοβαγγέλης θα κάνει ένα σουτ στην αγκαλιά του Θεοδωρόπουλου. 1-1 το σκορ. Υπήρχε μια αμφισβητούμενη φάση στο γκολ του Χανιώτη. Με το σφύριγμα του διαιτητή της αναμέτρησης θα κουμπίσουν οι παίχτες στην μπάλα. Κιλιάρας για την εκτέλεση του φάουλ. Κιλιάρας. Τείχος δύο παικτών από τον Χανιώτη. Τώρα θα γίνει εκτέλεση. Κιλιάρας. Σηκώνει την μπάλα. Στην αγκαλιά του Γκάρα. Παίκτης του Πετρητή στο έδαφος για λίγο ο Γεωργακόπουλος. Αθανασιάδης διώχνει με κεφαλιά. Πρέπει να λέξουν οι παίκτες του Χανιώτη με τον Φουέντες να δίνει στον Κουτσιούδη. Κερδίζει ο Κρητικός. Κρητικός σηκώνει την μπάλα και τον Γεωργακόπουλο. Γεωργακόπουλος θα ελέγξει με το κεφάλι. Σούκερας θέλει να κάνει το σούτ, απομακρύνει ο Τότσκας στο 6ο λεπτό. Τελικά ο Αναγνώστης πάει. Αφήνει ο Μουστάκας για τον Αναγνώστη προκειμένου να κάνει την εκτέλεση του κόρνερ για τους φιλοξενούμενους. Αναγνώστης σηκώσει την μπάλα, θα την συγκρατήσει τελικά ο Θοδωρόπουλος.
Γιάννης Φακιανάκης για τον Αστέρα Πετρητή ευτύχησε να πετύχει τον γκολ στο πρώτο ημίχρονο, μπαίνοντας πολύ δυνατά στην αναμέτρηση κόντρα στον ΑΟ Χανιώτης για τη δεύτερη φάση του Κυπέλλου Ελλάδας. Ιτήθηκε τελικά στην παράταση με 1-3. Σταματάει λοιπόν ο θεσμός του Κυπέλλου Ελλάδας εδώ, με 2-3, συγγνώμη, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει η ΓΑΜΑ εθνική κατηγορία, ένας δύσκολος όμιλος και ένα πρωτάθλημα που πρόκειται να ξεκινήσει. Πώς ήταν λοιπόν το παιχνίδι σήμερα? Ήταν ένα δυνατό παιχνίδι απέναντι σε ένα πάρα πολύ καλό αντίπαλο. Τον γνωρίζαμε με ποιον παίζαμε. Ευτυχήσαμε να βάλουμε ένα γκολ στο πρώτο ημίχρονο. Νομίζω ότι μέχρι να δεχτούμε τον γκολ στο 88, δεν ξέρω, στο 89, δεν θυμάμαι, στο 88, νομίζω ότι ήμασταν κυριάρχοι στο παιχνίδι. Ξέραμε τι θέλαμε, είχαμε τις πρωτοβουλίες, ήταν κίνδυνος αντίπαλος. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν είναι η ομάδα έτοιμη για 120 λεπτά. Είχαν γίνει κάποιες αναγκαστικές αλλαγές. Έχουν έρθει κάποια παιδιά καινούργια, δεν έχουν ξεκινήσει τώρα, δεν είχαν την κατάλληλη φυσική κατάσταση να μπορούν να ανταπεξέλθουν στις ειδικές συνθήκες που είχε σήμερα, γιατί είχε πάρα πολύ ζέστη. Νομίζω ότι είναι ένα καλό μάθημα. Δεν είμαστε στεναχωρημένοι, ούτε θα μειώσουμε την προσπάθεια των παιδιών μέχρι το 88 λεπτό. Είναι μια ήττα που κάποια στιγμή θα γινόταν στο θεσμό του κυπέλου. Νομίζω ότι μας αφήνει μια γλυκό-πικρή γεύση, γιατί στην ουσία το επόμενο παιχνίδι θα ήταν εκτός έδρας. Καταλαβαίνετε ότι και έξοδα για την ομάδα θα ήταν. Δεν μπορούμε να κατακτήσουμε το κυπέλλο της Ελλάδος. Είναι άλλοι στόχοι μας, οπότε ίσως να δούμε τα λάθη μας που έχουμε, να μπορούμε να διορθώσουμε, γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει είναι την Κυριακή το πρόγραμμα που παίζουμε εδώ με το Θεσπρωτό. Υπήρχαν όμως φάσεις, υπήρχαν όμως στιγμές που θα μπορούσε ο Πετρητής, υπήρχαν ευκαιρίες δηλαδή για να πετύχετε παραπάνω γκολ? Ναι, υπήρχαν. Δεν βάλαμε το 2-0. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Όταν δεν καθαρίζει το παιχνίδι, θα το δεχτείς. Νομίζω ότι σταθήκαμε εντάξει, θα μπορεί να είμαστε και λίγο καλύτεροι, ιδιαίτερα μέχρι το 88 λεπτό. Είμαι πολύ ευχαριστημένος για την προσπάθεια των παιδιών για την περίοδο που είμαστε. Το μυαλό τώρα στη ΓΑΜΑ εθνική? Το μυαλό στη ΓΑΜΑ εθνική, ναι, δεν είχαμε στόχο κάτι παραπάνω. Ίσα-ίσα μπορώ να πω ότι για μένα είναι μια ανακούφιση που αποκλειστήκαμε, διότι δεν έχουμε πολύ μεγάλο ρόστερ, διότι θα πηγαίναμε αναγκαστικά εκτός έδρας τώρα, οπότε καταλαβαίνετε, και ένα επιπλέον ταξίδι μεσοβδόμαδα ίσως. Ετοιμαζόμαστε τα κεφάλια κάτω, να διορθώσουμε λίγο τα λάθη μας, να δούμε τα καλά που κάναμε, να τα επαναλάβουμε, και νομίζω ότι η ομάδα θα παρουσιαστεί πανέτοιμη την επόμενη Κυριακή εδώ στο Κανόνι. Δίνει στον Κουτσιούδη. Θέλει να προσθέσει την μπάλα και τον Μουστάκα. Βγαίνει ο Θοδωρόπουλος να μπλοκάρει. Συνεχίζεται η βάση με τον Μουστάκα να δίνει στον Φουέντες και εκείνος θα πετυχαίνει το τέρμα, καθώς ο Θοδωρόπουλος δεν ήταν στην εστία του. Περνάει μπροστά ο ΑΟ Χανιώτης με 1-2 με τον Φουέντες. Και να προλάβει ο Κιλιάρας. Περνάει τον Πάγιο. Κιλιάρας τους περνάει όλους. Κάνει το σου. Τον σταματάει ο Κόμνος. Παίρνει το χώρο που θέλει. Τσεκάρει επιλογές. Θα δώσει στον αναγνώστη. Εκείνος θέλει να βάλει την μπάλα μπροστά και τον Φουέντες. Φουέντες δεν σταματά. Συνεχίζει, είναι πολύ κοντά και πετυχαίνει το γκολ. Ο Φουέντες κάνει το 1-3 στο 14ο λεπτό της παράτασης. Γυρίσει, κερδίζουν οι παίκτες του Αστέρα Πετρητή Λέσης. Κιλιάρας περνάει τον Γεωργακόπουλο. Κιλιάρας θέλει να κάνει το σουτ. Το κάνει στην αγκαλιά του Γκάρα. Και ήταν η πρώτη αξιόλογη προσπάθεια που έγινε στο δεύτερο 15 λεπτό της παράτασης. Παίκτης των φιλοξενούμενων στο έδαφος, καλείται η γιατρός από τον διαιτητή. Άγγελος Κοντομίκης για τον Αστέρα Πετρητή έτρεξε και εκείνος πολύ στο παιχνίδι σήμερα για την δεύτερη φάση του Κυπέλλου Ελλάδας. Η ομάδα αντιμετώπισε τον ΑΟ Χανιώτης, μπήκε δυνατά. Κάποια στιγμή βέβαια ήρθε η κούραση, ιτήθηκε 2-3. Δεν συνεχίζει στο θεσμό του Κυπέλλου, αλλά έχει ένα δύσκολο πρωτάθλημα ΓΑΜΑ εθνικής μπροστά. Πώς ήταν λοιπόν το παιχνίδι σήμερα? Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Είχαμε μπροστά μας μια καλή ομάδα. Θέλαμε την πρόκριση, γιατί είναι για όλα τα παιδιά ένα μεγάλο βήμα. Εντάξει, τώρα ο σκοπός μας είναι η πορεία στο πρωτάθλημα. Θέλουμε να πάμε καλά, κυνηγάμε την παραμονή, έχουμε νέους στόχους, νέους παίχτες έμπειρους. Τώρα το θέμα είναι ο καθένας τι θα δείξει μέσα στο γήπεδο. Σήμερα για μας ήταν ένα πολύ δυνατό τεστ, σίγουρα θέλαμε την νίκη. Δεν το καταφέραμε από κάποιες μικρές λεπτομέρειες. Τώρα κοιτάμε μόνο το παιχνίδι της Κυριακής με το Θεσπρωτό, εδώ πέρα.
και όλα τα άλλα είναι παικτά. Έχετε ένα μείγμα μικρών αλλά και μεγαλύτερων παικτών πιο έμπειρων. Είναι η συνταγή της επιτυχίας αυτή? Αυτό είναι το πιο βασικό σε μια ομάδα. Ξεκινάει από τα αποδυτήρια. Όταν έχεις κάποιους παίκτες οι οποίοι έχουν αγωνιστεί στην Α' Εθνική, στη Β', έχουν παίξει ακόμα Ευρώπη, είναι ένα κίνητρο και για τον παίκτη να πάει ψηλά, αλλά και καταλαβαίνεις με ποιους έχεις να κάνεις. Ίσως το θετικό της υπόθεσης της μέρας σήμερα είναι ότι θα μπορέσετε να συγκεντρωθείτε στο θεσμό της ΓΑΜΑ εθνικής κατηγορίας. Είναι ένα πολύ δύσκολο όμιλο στο δεύτερο που ανήκει ο Αστέρας Πετρητή. Οπότε νομίζω θα κάνετε focus σε αυτό και στο πρώτο παιχνίδι. Σίγουρα θα κοιτάξουμε τα λάθη μας, τι κάναμε σήμερα ατομικά ο καθένας και μετά ομαδικά. Και θα κρίνουμε πάνω σε αυτά. Θα ποντάρουμε. Έχουμε ένα πολύ καλό προπονητή, μπορεί να μας βοηθήσει. Τον εμπιστευόμαστε. Έχουμε έμπειρους παίχτες όπως ξαναείπα. Και δεν φοβόμαστε κανέναν. Πάμε μόνο για την νίκη. Και είμαστε σίγουροι ότι θα έχουμε μια τέλεια χρονιά. Φουέντες θα περάσει. Θα πέσει στο έδαφος ο παίκτης του Αοχανιώτη. Δεν θα δώσει κάτω διαιτής αναμέτρησης. Κόμνος βάζει την μπάλα μπροστά. Εκεί που βρίσκεται ο Κουτσιούδης. Κουτσιούδης. Και η μπάλα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Θοδωρακόπουλου. Στο 11ο λεπτό του δεύτερου μέρους. Μουστάκας και Φουέντες. Φουέντες έχει απέναντί του Μουστάκας, θα κάνει το σουτ δίπλα από το κάθετο δοκάρι του Θεοδωρόπουλου. Κιλιάρας θέλει να περάσει το εμπόδιο του αναγνώστη. Κιλιάρας θα κάνει το σουτ. Λίγο, ίσως υπήρξε και παρέμβαση και του Γκάρα. Γι' αυτό και η μπάλα πέρασε λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του τερματοφύλακα του Χανιώτη. Βλάχος, σηκώνει την μπάλα. Γκολ από τον Κώστα Γεωργακόπουλο. Ο Κώστας Γεωργακόπουλος θα κάνει το 2-3. Ο αρχηγός του Αστέρα Πετρητή, Γιώργος Γαρδικιώτης, δίπλα μου για την αναμέτρηση του Κυπέλλου Ελλάδας. Μπήκε πολύ δυναμικά η κυρκυραϊκή ομάδα, προηγήθηκε στο πρώτο ημίχρονο με 1-0. Ήρθε η κούραση κάποια στιγμή αργότερα, προς το τέλος της κανονικής διάρκειας. Ισοφαρίστηκε ο Αστέρας Πετρητή και μετά υπήρξε η παράταση όπου μπήκαν τα υπόλοιπα γκολ. Υπήρξε μια κούραση, υπήρξε όμως και πολύ δύναμη αλλά και τρέξιμο από τους παίκτες της γηπεδούχου ομάδας για τον θεσμό αυτό. Ήταν ένα παιχνίδι που το θέλατε ή το τρέξατε? Δύσκολο παιχνίδι. Ένα παιχνίδι κυπέλλου το οποίο, όπως και το προηγούμενο, ήταν πολύ νωρίς μες στη χρονιά. Ήταν πολύ νωρίς με βάση την προετοιμασία που έχουμε κάνει, με τον καιρό που έχουμε στο γήπεδο και τη δουλειά που κάνουμε αυτό το καλοκαίρι. Όπως είπατε και εσείς, μπήκαν πολύ δυνατά. Είχαμε ένα πολύ καλό πρώτο ημίχρονο. Ευτυχήσαμε, προηγηθήκαμε. Είχαμε την ευκαιρία να πετύχουμε και δεύτερο γκολ. Απέναντι σε ένα πολύ καλό αντίπαλο. Σε ένα αντίπαλο ο οποίος ξέραμε ότι έχει ποιότητα, ξέραμε ότι κάνει μια πολύ καλή δουλειά όλα τα χρόνια στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Και θεωρώ ότι κλείσαμε ένα ημίχρονο το οποίο όντως ήμασταν ευχαριστημένοι και όλα πήγαιναν έτσι όπως τα είχαμε σχεδιάσει και είχαμε ακούσει τον coach. Ξέραμε ότι στο δεύτερο ημίχρονο, εάν το πλάνο του coach πάει κατά γράμμα και η ομάδα τα απεξέλθει πάνω στην πίεση, την οποία ήταν λογικό να ασκήσει η φιλοξενούμενη ομάδα, θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Αλλά θεωρώ ότι όλα άλλαξαν την κόκκινη. Δεχτήκαμε μια κόκκινη, η οποία δεν ξέρω κατά πόσο έπρεπε να τη δεχτούμε ή όχι, κατά πόσο είναι δικαιολογημένη ή όχι. Και μετά βρήκαν χώρο η αντίπαλη ομάδα. Βοήθησαν πολύ οι αλλαγές τους. Και τον γκολ που δεχτήκαμε στο 89 είναι αδικαιολόγητο. Θεωρώ ότι το λάθος αυτό που έγινε μας στέρισε μια πρόκριση, χωρίς να πρέπει να κατηγορήσουμε κάποιον. Σήμερα είμαι εγώ, αύριο είναι κάποιος άλλος. Δεν έχει σημασία. Απλά ήταν κρίμα γιατί η προσπάθεια που έγινε από το πρώτο μέχρι το 89 ήταν τεράστια την ομάδα, πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά. Και θεωρώ ότι αν υπήρχε αυτή η προσοχή λίγο παραπάνω στο 21ο λεπτό, αν κάνω λάθος, στο 88, θα ήταν όλα διαφορετικά. Μετά, όπως είπατε και στην παράταση, η ομάδα κατέρευσε, η ομάδα δεν είχε τις απαιτούμενες δυνάμεις για να τα αντέξει. Ο αντίπαλος έφερε 4-5 παίκτες από τον πάγκο, οι οποίοι βοήθησαν πολύ. Οπότε δίκαιη νίκη από το 21ο λεπτό και μετά. Τώρα το μυαλό στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής και στο πρώτο παιχνίδι. Εννοείται, ευτυχήσαμε. Αν υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να είναι καλό και θετικό πάνω στο σημερινό μάτς, είναι ότι τα λάθη που έγιναν δεν στοίχησαν σε κάτι βαθμολογικό μες στη χρονιά την οποία θα ακολουθήσει. Είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι πρέπει να γίνει μάθημα στην ομάδα.
Το μάτι τελειώνει στο 90 και όχι στο 88, στο 85, στο 80. Αν θέλετε να σας πω την άποψή μου, καλύτερα που έγινε τώρα παρά μες στη χρονιά. Και αν με ρωτάτε με σαν Γιώργο, είμαι ευχαριστημένος. Ναι, είμαστε καλά. Ξεκινάμε, πάμε να κερδίσουμε το πρώτο μάτς με το Δεσποτό και όσο πιο γρήγορα να πετύχουμε το στόχο της παραμονής. Και έχουμε τη λήξη του αγώνα Αστέρας Πετρητή. ΑΟ Χανιώτης 2-3 με γκολ τον Μεντί, Κουτσικό Βαγγέλη, 2 του Φουέντες και του Γεωργακόπουλου. Ο ΑΟ Χανιώτης συνεχίζει στο κύπελο Ελλάδας. Ο Αστέρας Πετρητή το πάλεψε μέχρι εδώ, τώρα θα συγκεντρωθεί στην γάμα εθνική κατηγορία και στον δεύτερο όμιλο όπου θα αγωνιστεί.